χωριό. Ο Παμπής. Ποια μόσκα ρε. Στα Γιάννητσά πήγα. Ποιος σου το είπε ότι πήγα στο χωριό. Περιπτεράς. Γιατί δεν το ξέρω περιπτεράς. Γιατί να μαρτυρήσει να μην ξέρω ποιος είναι ο Ρουφιανός. Φώτη. Φώτη. Αυτός. Άμα δεν μαρτυρείς ποιος το είπε δεν έχει τσάι. Α, στις κουστιές. Δεν θυμάται. Είναι πονηρός ρε. Δεν θυμάμαι τι έφαγα εγώ χθες, θα μου δω την έφαγα τώρα. Χθες θα σου πω εγώ τι έφαγε, σουβλάκια, βουρώμα για το στενό. Ένα σουβλάκι έφαγα. Ναι, το ξέρω, με πήρε η μυρωδιά. Τι να κάνω. Φώτη! Φώτη!